Τώρα αποκλείεται η καινούργια σου κοπέλα να είναι τόσο ιδιόρυθμη όσο η Αλίνα. Καλά, μην παίρνεις και όρκο. Έλα εδώ, βρε Διονύση, να μιλήσουμε λίγο. Ακόμα με τις πιτζάμες σας, Χριστιανέ μου. Γιατί έχω καμιά δουλειά να κάνω. Πλημμύρισε το σπίτι στη Βεσίνη. Αμά! Ποιος σε πήρε? Κανένας. Και τότε πώς το κατάλαβες? Βράχηκε το χαλάκι του μπάνιου. Με κοροϊδεύεις? Ναι, μωρέ, ηρέμησε, δεν πλημμυρίσαμε. Αυτό θα πούμε στο Διονύση. Γιατί? Για να φέρει την κοπέλα του εδώ. Εκεί το είχαν να πάνε. Όχι, μωρέ, Βαγγέλη, εμείς θα πάμε. Γιατί? Καλέ, μην τρελαίνεσαι, δεν θα πάμε στα αλήθεια. Στα ψέματα θα το πούμε. Γιατί? Για να φέρει την κοπέλα του εδώ. Άμα μάθει ότι θα λείπουμε, θα τη φέρει. Και εμείς που θα είμαστε κρυμμένοι στην τουλάπα. Θα πάμε να κοιμηθούμε ένα βράδυ στην πέλα, μωρέ. Πώς κάνεις έτσι? Εγώ πώς κάνω έτσι ή εσύ πώς κάνεις έτσι? Καταλαβαίνεις, το έχεις χάσει. Εγώ 400 τα έχω. Εσείς κοιμάστε τον ύπνο του δικαίου. Θυμάσαι χθες που σου είπα ότι κάτι δεν πάει καλά με την καινούργια του κοπέλα? Ναι, Χαρούλα μου, το θυμάμαι. Δίκιο είχα, μου το παραδέχτηκε και ο ίδιος. Τι, ότι είναι παντρεμένη? Δεν είπε ακριβώς τι είναι, αλλά όταν του είπα ότι αποκλείεται να είναι περίεργη σαν την Αλίνα, μου είπε να μην παίρνω και όρκο. Θα τον έχει ζαλίσει, φαίνεται, και θα το είπε από αντίδραση. Ναι, καλά, ο Διονύσης μπορεί να είναι στρίδι, αλλά ψέματα δεν λέει ποτέ. Ωραία, και το σχέδιο ποιο είναι τώρα? Δεν κατάλαβα. Σήκω τι σου να ετοιμάσουμε βαλίτσες και θα καταλάβεις. Έλα! Έλα, Διονυσάκο μου. Τι κάνεις, αγάπη μου? Καλά, ντε. Καλά, θα σου πω. Λοιπόν, Διονύση μου, ο μπαμπάς και εγώ πρέπει να φύγουμε εκτάκτως για Μεσίνη. Ναι, αγόρι μου, πλημμυρίσαμε, μας πήραν οι γειτόνοι. Ναι, σπάσαν οι σωλήνες του λουτρού. Όχι, δεν θα έρθει κανείς. Όχι, αφού έκλεισα και τα φαγιά και όλα. Πότε θα γυρίσουμε δεν ξέρω. Αύριο, μεθαύριο. Καλά, μπορεί, θα μιλήσουμε και στο τηλέφωνο. Ναι, αγόρι μου, ναι, εσύ καλά να περάσεις. Έλα, φιλιά. Εντάξει, Χαρούλα μου, τέλειωσες? Τι κάνεις, Χριστιανέ μου, άντε πάμε να φύγουμε. Φτιάξε πρώτα να πιω ένα καφεδάκι. Θα πιείς την μπέλα. Σιγά μην έχει μπέλα καφέ. Θα πάρουμε το ψιλικατζίδικο, έλα πάμε. Μα τι κολοπιλάλα σε έπιασε, αφού είναι έξω ο Διονύσης. Ναι, αλλά μπορεί να είναι πουθενά κοντά και να έρθει από στιγμή σε στιγμή. Άμα είναι έρθει από τώρα, γιατί να ξεσπιτωθούμε όλο το βράδυ? Μπορεί, είπα, βρε Βαγγέλη, δεν ξέρω. Κοιτάτε, ρε παιδιά, από νεύρα. Χαρούλα, έχεις ξεφύγει τελείως, σου εφιστώ την προσοχή. Έχεις δίκιο, Βαγγελάκι μου, σου ζητώ συγγνώμη. Αλλά έχω πολύ άγχος να βοηθήσουμε το παιδί. Δεν θέλω να το δω να μαραζώνει και με αυτήν όπως με την Αλίνα. Χαρούλα, ανακατευόμαστε πολύ, θα μας διαολοστείλει το παιδί και θα έχει δίκιο. Καλέ, εμείς δεν θα εμφανιστούμε καθόλου. Την μπέλα θα στείλουμε. Εμένα! Ναι, παιδί μου, πώς κάνεις έτσι? Δεν θα ερχόσουν δίπλα για να φας? Δεν προλαβαίνω, βρε Μανούλα μου, γιατί δεν με πιστεύεις? Δεν τρως δηλαδή? Τρώω όταν γράφω στον υπολογιστή. Κοίτα, μην ρίξεις τίποτα λίγδες και μου ζητάς καινούριο μετά. Προσέχω, βρε μπαμπά. Τέλος πάντων, 10 λεπτά και μπορείς να τα χάσεις για να γνωρίσεις την κοπέλα του αδερφού σου. Αν ήταν να τη γνωρίσω και μία ώρα τα χαλάλιζα. Αλλά για να μπουκάρω δίθεν τυχαία και να τους πιάσω, δεν χαραμίζω ούτε 10 λεπτά. Ας το παιδί, Χαρούλα, αφού δεν θέλει. Θα πούμε ότι εμείς γυρίσαμε νωρίτερα για να μην χρειαστεί να λείψουμε και το βράδυ. Συγγνώμη, είχατε σκοπό να μην μείνετε στο σπίτι το βράδυ? Τι νομίζεις τα πήραμε τα σάκ βαγιάς για το εφέ? Αλλά γιατί? Πρώτον, γιατί δεν πρέπει να καταλάβει ότι του λέμε ψέματα. Και δεύτερον, γιατί την κοπέλα μπορεί να τη φέρει το βράδυ. Και εσείς πού θα κοιμηθείτε? Να, εδώ λέγαμε, ο ένας τροματσάδα και άλλος του καναπέ. Και εγώ πού θα γράψω? Θες να πάμε εμείς μέσα και να μείνεις εσύ εδώ να γράψεις? Δεν έχουμε πρόβλημα, ακόμη καλύτερα. Να μιλάς για τον εαυτό σου, Χαρούλα. Εγώ δεν μπορώ χωρίς τηλεόραση. Και εγώ δεν μπορώ να γράψω με κόσμο. Ναι, σε είδαμε και μονάχη σου. Μια σελίδα το τρίμηνο. Το πρώτο μου ήταν, βρε μαμά, τι θέλετε τώρα, να χάσω τη δουλειά μου? Όχι, κοριτσάκι μου. Χαρούλα, έχει δίκιο το παιδί. Ωραία, σταματήστε. Θα πάμε αλλού. Αλλά θα μου υποσχεθείς ότι θα πεταχτείς το απόγευμα έτσι για να κόψεις λίγο κίνηση. Εντάξει, θα πάω, αλλά να ξέρεις ότι με φέρει σε πολύ δύσκολη θέση. Εμένα της με φέρνει και στο αμήν. Συγγνώμη, κυρία Χαρούλα, όταν λες αλλού τι εννοείς? Ξέρω εγώ, στην Όλγα. Δεν σφάξανε που θα πάω στη μάμα το Μιχάλη όλη τη μέρα. Προτιμώ να πάω στη Μεσίνη. Καλά, μωρέ Βαγγέλη, θα πάμε στη Λιδία. Εγώ επειδή είναι πιο κοντά η Όλγα το είπα. Να πάω τα πράγματά σας μέσα. Όχι, κοριτσάκι, μην κουράζεσαι, αφού εδώ θα πλαγιάσουμε. Βαγγέλη μου, δεν το συζητώ, θα πάτε μέσα. Ούτε εγώ το συζητώ. Βαγγέλη μου, μην επιμένεις, αυτό είμαι κάθετος. Κι εγώ οριζόντιο. Άστον, αγόρι μου, δεν μπορεί χωρίς τηλεόραση. Μάτι δεν θα κλείσει την κρεβατοκάμαρα. Και πώς θα βολευτείτε τώρα, μαμά? Μπα, σε πήρε ο πόνος για τη μάνα σου τώρα. Πριν από λίγο κόντεψες να μας διώξεις. Γιατί δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Όχι γιατί δεν σας θέλουμε. Ναι, καλά.
Άμα χτυπά ξύλο, δεις και εσύ το παιδί σου στην κατάσταση που το είδα εγώ πέρσι, που κόντεψε να μαραζώσει, έλα να μου ξαναπείς τι είναι σοβαρό και τι όχι. Δηλαδή η Μπέλα, άμα δει τη λεγάμενη, θα γλιτώσει ο Διονύσης την ερωτική απογοήτευση. Ναι, γιατί θα τον βοηθήσουμε να πάρει τις σωστές αποφάσεις. Τώρα εσύ με ποιον είσαι? Με τη λογική, Χαρούλα μου. Έγινε και παράλογη τώρα. Όχι τώρα, έχεις χρόνια. Βαγγέλη, μη βολεύεσαι. Καλύτερα να πάμε σε ένα ξενοδοχείο. Εγώ προτείνω ψυχιατρίο. Γιατί, Λιδία μου, γιατί τι είπα πια που ήταν τόσο τρελό, ποιον πείραξα? Ρε μαμά, είσαι σοβαρή. Τι θα πούμε στα κορίτσια όταν γυρίσουν? Ότι είπατε στο θείο τους πως είστε στη Μεσίνη. Μέχρι να το δουν την άλλη εβδομάδα θα το έχουν ξεχάσει. Άσε μπορεί να μας πάρει χαμπάρι τελικά ο θείος τους, να μαζέψει τα μπογαλάκια του και να φύγει από το σπίτι. Εδώ είμαστε. Είσαι σίγουρος ότι δεν θα έρθει κανένα? Η Μπέλα ίσως, αλλά μην ανησυχείς, θα την πάρω τηλέφωνο να μην μπουκάρει, γιατί θα είμαι εδώ με την καινούργια μου κοπέλα. Και οι υπόλοιποι? Οι υπόλοιποι θα κάνουν πάρτι που γλίτωσαν το κυριακάτικο τραπέζι. Ο Μιχάλης, δεν νομίζω. Ο Μιχάλης θα κάνει πάρτι που γλίτωσε από τον πατέρα μου. Μωρέ, πόσο μου έχουν λείψει, πόσο. Εμένα πάλι καθόλου. Επειδή τους βλέπεις κάθε μέρα. Και κάθε μέρα χειροτερεύουν. Έλα μωρέ Διονύση, υπερβολές. Αλινά, δεν έχεις ιδέα. Baking powder δεν έχεις? Αν δεν έχει εκεί, όχι. Και εγώ πώς θα κάνω κέικ που θέλω για τα παιδιά? Από το σπίτι σου ίσως όταν πας. Θα μείνει και πότε, Παναγία μου. Ποιανού είναι αυτό? Της Χαρούλας. Χαρούλα! Χαρούλα! Εδώ είμαι, Χριστιανέ μου. Α, η Μπέλα. Έλα, αγάπη μου. Με πήρε τηλέφωνο ο Διονύσης και μου είπε να μην πάω από εκεί γιατί είναι λέει με την κοπέλα του. Και εσύ τι του πες? Οκ, του είπα. Τι να του πω? Δεν ξέρω, Μπέλα μου. Να κάνεις ότι δεν άκουγες, ότι δεν έχει σήμα, κάτι. Πας καλά, Μανούλα μου, τι έχεις πάθει? Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Κάτι θα σκεφτούμε για να χρειαστεί να πας τελικά. Να του πω ότι με έχεις πρίξει? Άστο, Μπέλα μου, άστο, ευχαριστώ πολύ. Θα δω τι θα κάνω. Ποιος είναι? Τι να κάνω? Τίποτα, περίμενα. Ποιος είναι? Μιχάλης! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν σε πήραν οι γονείς μου ότι ακυρώνεται το σημερινό? Ναι, γι' αυτό ήρθα. Για ποιο? Για να πάρω το φαγητό. Δεν υπάρχει ρε φαγητό, ρε. Δεν πρόλαβε να με ακυρέψει, μα. Κι όμως, εμένα κάτι μου μυρίζει. Αυτό είναι το δικό μου φαγητό, δεν θα σ' αρέσει. Ευχαρίστως δεν το δοκίμαζα, αλλά αφού δεν φαίνεσαι διατεθειμένος να το μοιραστείς μαζί μου, θα αρκεστώ στις Χαρούλας. Κάτσε ρε, πού πας? Να πάρω το ταψί από το ψυγείο, έτοιμο είναι. Μόνο ψήσιμο θέλει. Μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Περίμενε εδώ, στο φέρνω εγώ. Οκ, όπως αγαπάς. Ρε μωρό μου, τι κάνεις εκεί, για σεισμό άκουσες? Φοβήθηκαν πως μπαίνατε μαζί. Το ξέρεις ότι φαίνεσαι έτσι? Εκεί πού να πάω? Πουθενά, το ταψί θέλει και την κάνει, που το πάω εγώ. Άντε, πήγαινε του. Το πάω. Κοίτα να δεις ρε, μποτιλιάρισμα. Ανησύξα που άργησες, όλα καλά. Ναι, ανακάτεψα λίγο τη σάλτσα. Ορίστε το ταψί σου. Αν δεν σε πειράζει να πιω λίγο νερό, Εμένα όχι, δεν με πειράζει. Για το κρέας δεν ξέρω. Γνωρίζεις ότι στην ουσία είναι πτώματα που αποσυντίθενται, έτσι? Ναι, κάτι έχει πάρει τα αυτή μου 6 μήνες τώρα που δουλεύω στο χασάπικο. Έλα ρε Μιχαλάκη, στην υγειά σου. Τι δροσιά του να έχεις? Μιας και είπες για δροσιά, η πόρτα της αυλής πώς και είναι ανοιχτή? Γιατί κάνει ζέστη και έχω σκάσει. Είμαι και νέος, βράζει το αίμα μου. Έχεις δίκιο, είναι λίγο αποπληκτικά εδώ μέσα. Πάω έξω να πάρω λίγο καθαρό αέρα. Πού δεν είναι? Πήγαινε, ανοίξεις. Θα μου κολλήσει σάτσα, πήγαινε εσύ. Έλα, τρέχα, δε. Τι κάνεις τόση ώρα ρε Μιχάλη και περιμέναμε το παιδί στο αυτοκίνητο? Παίρνω το φαγητό. Πούντο! Έκανα και μια μικρή έρευνα πρώτα. Ρε Μιχάλη, θα σε σκοτώσω. Όλγα, και εσύ εδώ. Ναι, βασικά περίμενα το Μιχάλη με το παιδί στο αυτοκίνητο να φέρει το ταψί, αλλά άργησε, δεν πήρε και το κινητό. Ναι, το ταψί. Ευχαριστούμε. Το ζωάκι που θυσιάστηκε για πάρτι σας. Καλό. Έλα, πάμε. Άντε, καλή όρεξη. Πες μου ότι δεν σε είδε ο Μιχάλης. Όχι, βρε μωρό μου, δεν με είδε ο Μιχάλης. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί κάνεις σαν τρελός. Γιατί δεν θέλω να ξέρει κανείς ότι βρισκόμαστε. Εντάξει, για τους γονείς σου το καταλαβαίνω. Αλλά αν το μάθει ο Μιχάλης δεν έγινε και τίποτα. Έγινε, αγάπη μου, γιατί θα το πεις στους γονείς μου και μετά θα αρχίσουν οικογενειακό στο πρίξιμο. Τι θα σου πούν δηλαδή? Τι φοβάσαι τόσο πολύ? Ότι αυτή η σχέση δεν έχει μέλλον γιατί εσύ μένεις στην Ινδία και εγώ στην Ελλάδα. Και τέτοια. Και αυτό σε ενοχλεί τόσο πολύ? Δεν είναι μόνο αυτό. Τι άλλο? Ξέρω εγώ, μπορεί να φοβηθούν ότι θα σηκωθώ να φύγω να έρθω μαζί σου στην Ινδία και να φρικάρουν. Διονύση, έχω την αίσθηση ότι δεν μου λες την πλήρη αλήθεια. Κοίταξε να δεις. Αν έχουν κάποιο άλλο πρόβλημα μαζί μου, πες το μου. Μεγάλο κορίτσι είμαι και θα τα αντέξω. Όχι, ρε μωρό μου, τι πρόβλημα. Όλοι σε λατρεύουν.
Μήπως τράβωσαν που έγινα παρένθετη μητέρα. Όχι, βρε σου λέω. Δεν είσαι εσύ ο λόγος που δεν θέλω να του πω ότι βρισκόμαστε όταν έρχεσαι Ελλάδα. Βλέπω δεν λες είμαστε μαζί. Γιατί δεν είμαστε μαζί. Τώρα είμαστε. Αύριο όμως. Έλα μαζί μου. Γιατί το κάνεις πάλι αυτό. Γιατί εγώ δεν μπορώ να φύγω. Ούτε εγώ μπορώ. Εσύ δεν θέλεις. Το ίδιο είναι. Αλλά γιατί θες να χαλάσουμε την τελευταία μας μέρα λέγοντας τα ίδια και τα ίδια. Γιατί σ' αγαπάω. Εγώ σ' αγαπάω. Σου μυρίζει κάτι. Όχι, σάλτσα. Πολύ νερουλή σου βγήκε η σάλτσα. Πού να το ξέρω, μαμά, ότι όταν πήγα να μαζέψω τα ρούχα θα πας να προσθέσεις νερό. Εγώ, αγάπη μου, πήγα να προσθέσω νερό γιατί χρειαζότανε. Εσύ δεν την είδες μετά ότι ήταν μια χαρά, γιατί έβαλες κι άλλο. Και εσύ, μαμά, που με είδες ότι πάω να προσθέσω νερό ενώ δεν χρειάζεται πια, γιατί δεν μου είπες τίποτα. Γιατί μιλούσα εκείνη την ώρα στο τηλέφωνο με τον Μιχάλη. Και από μακριά ζημιά κάνει ο χαΐρευτος. Άσε με, Βαγγέλη, άσε με, γιατί όσο σκέφτομαι ότι τζάμπα ξεσπιτωθήκαμε, μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Δεν πειράζει, χαρούλα μου. Ό,τι έγινε, έγινε. Ξεπέρασε το. Εύκολο να το λες, δύσκολο να το κάνει, Σάβα μου. Μπορεί τελικά είχε δίκιο ο Μιχάλης. Για να κάνει αυτός τέτοιο αγώνα, να την κρύψει, να μην τη δει ούτε στη φάτσα, πάει να πει ότι κάτι πολύ ύποπτο συμβαίνει. Μήπως ήθελε να κρύψει το Μιχάλη από αυτήν. Σταμάτα, μωρέ Βαγγέλη, πια και εσύ με το Μιχάλη. Δεν φτάνει το παιδί που πήγε να μας βοηθήσει. Τώρα δεν έχω κανέναν άλλον να πάει. Ούτε να το σκέφτεσαι. Αχ, φαίνεται ότι τελικά οι γαμπροί μου θα καταλαβαίνουν καλύτερα από τα παιδιά μου. Εμένα μην με μπλέξεις, χαρούλα μου. Ρε παιδιά, σας παρακαλώ. Είναι κρίμα να αφήσουμε τέτοια ευκαιρία ανεκμετάλλευτη. Χαρούλα μου, κρίμα είναι που σ' άκουσα και αυτή τη στιγμή ο Μιχάλης τρώει τις μπριτζολίτσες μου. Χου, σας βαρέθηκα πια. Δηλαδή, εσείς δεν έχετε περιέργεια να μάθετε τι συμβαίνει. Έχουμε, ρε μαμά, αλλά δεν ανησυχούμε ούτε φοβόμαστε ότι θα έρθει και το τέλος του κόσμου αν δεν εμπλακούμε στη ζωή του. Εγώ όμως είμαι μάνα Λιδία και το ένστικτό μου λέει ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορώ να τα αφήσω έτσι. Πού πας? Να βάλω λίγο χυμό. Χυμό θέλει το μωρό μου. Ναι. Κάθισε και στο φτιάξω εγώ. Λοιπόν, όπως είπαμε, έτσι. Του πιάνεις εσύ κουβέντα για να μπορέσω εγώ να πάω στο δωμάτιο να ψάξω για την κοπέλα. Εντάξει, εντάξει. Όχι εντάξει. Και αν δεν είναι μέσα, τον παίρνεις εσύ αυτόν μέσα για να μπορέσω εγώ να βγω στην αυλή, μήπως πρόλαβε και βγήκε. Λαχτά θα την πιάσει την κοπέλα, χαρούλα μας, την μπροστά της φάει την μπαστούνι. Μωρέ, αυτά που είπαμε για την πλημμύρα, τα θυμάσαι? Ναι, τα θυμάμαι όλα. Περίμενε, Βαγγέλη. Να κάνουμε λίγο φασαρία να μας ακούσουνε. Μήπως κάνουν τίποτα στον καναπέ, παιδί μου, να μαζευτούν. Αχ, μωρέ, Βαγγέλη! Ξέχασες τον πιτόνι με το λάδι στο αυτοκίνητο. Για τράβα να το πάρεις. Ορίστε, Χριστιανέ μου. Κοροϊδεύεις, χαρούλα μου. Πού το βρω το πιτόνι να το γεννήσω. Αχ, χαμπάρι δεν παίρνεις εσύ. Έτοιμος ο χυμός σας. Τι? Νομίζω ότι άκουσα τη μάνα μου. Έλα βρε μωρό μου, ιδέα σου είναι. Χαρούλα! Μέσα! Έξω! Έλα εδώ. Την άλλη. Εσύ, τα ρούχα μου να φέρεις να φύγω. Μαζί θα φύγουμε. Πού είναι? Στο κρεβάτι δίπλα από την τσάντα μου. Α, Διονύση, το κινητό μου. Έλα, Διονύση! Είναι κανείς εδώ? Αγόρι μου, εδώ είσαι. Τι γίνεται, ήρθατε? Καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Γιατί είσαι ξεβράκωτος? Ζεσθενόμουνα και τώρα ξανακρύωσα και πάω μέσα να ντυθώ. Κάτσε καλέ, κάτσε. Δεν θα μας ρωτήσεις γιατί γυρίσαμε νωρίτερα. Θα είχατε τους λόγους σας, είμαι σίγουρος. Για την πλημμύρα δεν θες να μάθεις, παιδί μου, για την πλημμύρα. Δεν σε ενδιαφέρει καθόλου η περιουσία σου, βρε Διονύση. Όλα καλά με την πλημμύρα? Καλά, δια. Α, ωραία. Μπράβο, Βαγγέλη, μπράβο, συγχαρητήρια. Γιατί το λες έτσι, χαρούλα μου, τι έκανα? Άμα δεν του έλεγες ότι είναι ξεβράκωτος, δεν θα πήγαινε μέσα. Καμένη είσαι, χαρούλα. Πήγε μέσα γιατί μάλλον είναι η κοπέλα. Βαγγέλη, καλά λες. Λοιπόν, κάτσε εσύ εδώ και εγώ θα πάω στην πίσω αυλή τάχα για να μαζέψω τα ρούχα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να την βγάλει από το σπίτι.